Τα μακαρόνια με κιμά δεν είναι απλό φαγητό. Ο κιμάς έχει τα μυστικά του. Και αυτά περνάνε από γενιά σε γενιά. Εγώ ως σεφ έχω το δικό μου μυστικό. Κνόρ σπιτικός. Αυθεντικός ζωμός σαν της μαμάς. Με διαλεκτά υλικά και χωρίς συντηρητικά. Γεύση που εγκρίνει και η μαμά. Κνόρ σπιτικός. Τέτοιο ζωμός πρώτη φορά. Ανακαλύψτε τον στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ. Βάλτε στα λαβερά κνόρ σπιτικό λαχανικών και θα με θυμηθείτε. Αυθεντικό ζωμός με διαλεκτά υλικά και χωρίς συντηρητικά. Δοκιμάστε τον. Ανακαλύψτε τον στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ. Λεμόνι έβαλες? Δεντρολίβανο? Θα τσιγαρίσεις σκόρδο. Μπορεί να είμαι σεφ, αλλά στην κουζίνα μου ανακατεύονται πολύ. Γιατί όλες έχουμε κόλπα για το κοτόπουλο με πατάτες. Εγώ όμως έχω το καλύτερο. Κνόρ σπιτικός. Αυθεντικός ζωμός σαν της μαμάς. Με διαλεκτά υλικά και χωρίς συντηρητικά. Γεύση που κλείνει στόματα. Κνόρ σπιτικός. Τέτοιο ζωμός πρώτη φορά. Ανακαλύψτε τον στα ψυγεία των σούπερ μάρκετ.